Για μια ελεύθερη Ελλάδα, εναντίον στον φόβο, να συνεχίσετε να έχετε θάρρος για να νικήσετε. Είμαστε μαζί σας. Ευχαριστούμε. Όλα δεν ξαναπάθουμε. Ξεκινάμε εμείς. Ακολουθούν το Ποδέμος, οι Ιρλανδοί του αλληλεγγύης και της δημοκρατίας. Ναι στο δικαίωμά μας να αποφασίζουμε για τις τύχες μας. Ναι στη διακοπή πληρωμών του χρέους. Ναι στην πλήρη εφαρμογή του προγράμματος της Θεσσαλονίκης. Όχι στην Ευρώπη των σταυροφοριών και του Μεσαίωνα. Ναι στην Ευρώπη του διαφωτισμού και των επαναστάσεων. Όχι στην Ελλάδα.